όπως ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι μου. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για την ανταπόκριση που δείχνετε, για τα ωραία σας σχόλια και για τις ευχές σας. Σας ζήτησα στο προηγούμενο βίντεο να μου στείλετε ξεχασμένες συνταγές από τη γιαγιά σας ή από τη μητέρα σας. Πάρα πολλοί από εσάς ανταποκριθήκανε και μου έχουν στείλει διάφορες παραδοσιακές συνταγές από πολλά μέρη της Ελλάδος. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό και θα προσπαθήσω σιγά σιγά να τις βάλω όλες σε μία τάξη. Έλαβα το εξής μήνυμα από έναν καλό φίλο του καναλιού, τον Δημήτρη Βιτσαρόπουλο. Μου γράφει λοιπόν: συνταγές της μάνας. Καλησπέρα κύριε Τάσο. Σου είχα υποσχεθεί πριν ένα μήνα να σου στείλω τις συνταγές της μάνας, Βασιλική το όνομά της. Σου έγραψα με αφορμή τη συνταγή για τα πολίτικα γεμιστά της γιαγιάς Λουκίας και καθώς μου απάντησες ότι ενδιαφέρεσαι, σου τις στέλνω αυτούσιες όπως μου τις υπαγόρευσε η μητέρα μου. Ήταν συνταγές γιορτινές και κυριακάτικες που μαζευόταν η οικογένεια στην πόλη και αργότερα στην Ελλάδα μετά την απέλαση από τους Τούρκους την 25η Μαρτίου του 1965. Πιστεύω να τις βρεις ενδιαφέρουσες γιατί ήταν οι παιδικές μου γευστικές αναμνήσεις και θα ήθελα να τις μοιραστώ μαζί σου και κατ' επέκταση με όλους τους φίλους σου. Φιλικά, Δημήτρης Βιτσαρόπουλος, σχεδόν συνομήλικος, 1957. 2 χρόνια διαφορά έχουμε, Δημήτρη. Να είσαι καλά. Οι συνταγές που μου έστειλε είναι οι εξής: γυαλατζή ντολμάδες, λάχανο ντολμάδες, το κοκκινιστό με πουρέ μελιτζάνας και μπεσαμέλ, ένα πάρα πολύ αγαπητό και διαδεδομένο πιάτο της πόλης. Και επειδή ακόμη υπάρχουν μελιτζάνες στην αγορά και σε καλή τιμή, σκέφτηκα να φτιάξω αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε τη συνέχεια. Θα ξεφλουδίσουμε και θα ψιλοκόψουμε τις ντομάτες. Τις βάζουμε για 15 δευτερόλεπτα σε νερό που βράζει, τις βγάζουμε και τις ρίχνουμε σε παγωμένο νερό και ξεφλουδίζουν μια χαρά όπως βλέπετε, χωρίς κανένα πρόβλημα. Τις αναλογίες της συνταγής, όπως και κάθε συνταγής, θα τις βρείτε πάντα στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com ή grandpatasos.com. Πατήστε πάνω στο link κάτω από το βίντεο που λέει συνταγή και θα σας προωθήσει αμέσως στην ιστοσελίδα μου με τη συγκεκριμένη συνταγή. Έχω εδώ 2 πάρα πολύ ωραία κομματάκια σπάλα μοσχαρίσια, ωραία σιτεμένη, με λίγο κοκαλάκι και μάλιστα σε πάρα πολύ καλή τιμή, 9,90 το κιλό. Για μοσχάρι το βρίσκω για γερμανικά δεδομένα πολύ καλή τιμή. Αυτή τώρα θα την κόψουμε σε μπουκίτσες όπως κάνουμε το μπεκρί μεζέ ή το τάς κεμπάπ. Κάτι τέτοιο θα φτιάξουμε με αυτό εδώ το πράγμα. Φυσικά και μπορείτε να το πάρετε έτοιμο κομμένο, αλλά επειδή εγώ θέλω να ξέρω ποιο κομμάτι κρέας έχει μέσα το φαγητό μου, γι' αυτό το παίρνω πάντα σε ολόκληρο κομμάτι και το κόβω μόνος μου. Θα το κόψω μπουκίτσες αφού έχουμε αφαιρέσει κάποιες σκληρές μεμβράνες. Θα χρειαστούμε για το φαγητό 1,5 κιλό καθαρό βάρος. Αυτά τα κομματάκια θέλουμε. Έτσι. Μπουκίτσες. Το κόκαλο είναι πάρα πολύ μικρό, οπότε βρίσκω και την τιμή πάρα πολύ καλή. Αυτό ήταν όλο το κόκαλο. Κι άλλο τόσο έχει το άλλο το κομμάτι. Θα το κόψω όλο μπουκίτσες και συνεχίζουμε σε λίγο. Να σας δείξω τα υλικά για το κοκκινιστό, το μοσχαράκι που θα κάνουμε. Ένα είδος μπεκρί μεζέ ή τάς κεμπάπ. Και πέραν από το κρέας έχουμε ντομάτα φρέσκια ψιλοκομμένη, κρεμμύδι ξερό ψιλοκομμένο, λίγο κρασί, αλάτι και πιπέρι ελαιόλαδο, πελτέ ντομάτα αστρίγανη, ζάχαρη, προαιρετικά μισό κουταλάκι μπούκοβου, ένα φύλλο δάφνης και μισό μπαστούνάκι κανέλας. Αυτά είναι όλα και λόγω του ότι έχει ακριβήνει το ρεύμα και έχει πάει στα ύψη και μια και έχω ξύλα που μαζεύω από το ποτάμι όταν κάνει υπερχείληση και ξεβράζει πάρα πολλά ξύλα έξω, είναι και ο καιρός καλός, θα πάμε να το μαγειρέψουμε έξω στα ξύλα.
Μόλις κάψει το λάδι θα ρίξουμε μέσα το κρέας λίγο για να το σοτάρουμε ομοιόμορφα από όλες τις πλευρές. Θα βάλω μέσα και τα κόκαλα. Δεν το τσιγαρίζουμε όλο μαζί για να σοταριστεί εξωτερικά, όχι να βράσει. Θέλουμε να μείνουν τα υγρά μέσα στο κρέας. Δυνατή φωτιά. Βγάζουμε αυτά που ψηθήκαμε. Στο ίδιο λάδι θα σοτάρουμε και το κρεμμύδι. Αφού μαραθεί το κρεμμύδι θα ρίξουμε μέσα το περιφέρ. Θα ρίξω μέσα και τη ζάχαρη. Θα τσιγαρίσουμε λιγάκι το βελτέ μαζί με τη ζάχαρη και το κρεμμύδι. Θα επιστρέψουμε πάλι το κρέας στη κατσαρόλα. Θα σβήσουμε με το κρασί. Περιμένουμε 2-3 λεπτά να εξατμιστεί το αλκοόλ. Θα προσθέσουμε τώρα την ντομάτα, το φύλλο δάφνης, το ξυλάκι της κανέλας, τη ρίγανη και αν βάλετε το μπούκοβο, φυσικά πιπέρι, το αλάτι αργότερα. Θα προσθέσουμε και ένα ποτήρι ζεστό νερό. Θα το αφήσουμε να βράσει τώρα σε χαμηλή φωτιά σκεπασμένο για περίπου 1,5 ώρα. Μετά τη 1 ώρα θα προσθέσουμε το αλάτι. Έτσι, σιγανή φωτιά. Έχει περάσει 1 ώρα, θα ρίξουμε τώρα το αλάτι. Μισή ωρίτσα ακόμη θα το αφήσουμε να βράσει, να μαλακώσει καλά το κρέας, να μελώσει σάλτσα. Το τελευταίο 20 λεπτό θα αφήσουμε το καπάκι μισάνοιχτο για να δέσει λίγο η σάλτσα. Είμαστε έτοιμοι. Το κατεβάζω. Το κρέας έχει γίνει λουκούμι. Έχει πιει τα ζουμιά του. Από το κόκαλο έχει ξεκολλήσει σάρκα, οπότε είμαστε πανέτοιμοι. Το αφήνουμε στην άκρη.
τις ψήσουμε καλά ώσπου να καεί η φλούδα, να πάρουν άρωμα καπνού. Αυτές που ψήθηκαν και μαλάκωσαν τις βγάζουμε, αρκεί να έχει καεί η φλούδα. Αυτό μας ενδιαφέρει, να πάρουμε το άρωμα του καπνού. Έτσι, μαύρες μαύρες. Αφού καίει που καίει η φωτιά, να ψήσουμε κάτι, να πιούμε ένα τσίπουρο. Λίγο λαδάκι στο ψωμάκι. Και λίγη ρίγανη τώρα. Λουκανικάκι καπνιστό χωριάτικο. Τη συνταγή θα τη βρείτε στο κανάλι μου. Το πρώτο σκυλάκι ήρθε. Ένα τσιμπουράκι, θα το πιούμε ένα τσιμπουράκι. Λίγο αλατάκι στην ντομάτα. Έτσι, λίγο αλατάκι χοντρό. Να κάνει κράτς κράτς. Αφού έχουμε και λαδάκι, βάλουμε και λίγο λαδάκι στην ντομάτα. Λεμονάκι στο λουκάνικο. Τσιμπουράκι στο ποτήρι. Κερνάω τσίπουρο. Άρε στην υγειά μας. Ψωμάκι με προζύμι. Ζυμωτό. Βρείτε το στο βίντεο ψωμί με προζύμι. Πανεύκολο. Ωραία το καψάλισα. Λουκανικάκι. Αυτή είναι μελιτζάνα ψητή σε σκόρδο και λαδόξιδο. Αφού κρυώσουν οι μελιτζάνες, θα τις ξεφλουδίσουμε και θα συνεχίσουμε τη συνταγή μας. Μέχρι τότε θα πιούμε το τσιμπουράκι με την ησυχία μας. Σιγά σιγά. Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Εγώ συνεχίζω. Μοσχομυρίζουν κάπνα. Καθαρίζεται πάρα πολύ εύκολα η φλούδα τους. Έχει άλλη γεύση μελιτζάνα που ψήνεται στα ξύλα και μάλιστα πάνω στη φλόγα και άλλη αυτή που ψήνουμε στο μάτι ή στο φούρνο. Έτσι θα ξεφλουδίσουμε και τις υπόλοιπες. Επειδή τις μελιτζάνες τις θέλουμε πουρέ, θα τις περάσουμε από το μούλτι. Τώρα αυτή η δουλειά μπορεί να γίνει και με ένα πυρούνι, αλλά πιο εύκολα θα το κάνουμε αυτό στο μούλτι.
Έτσι, λίγο ο πουρές. Τώρα, αν δεν σας ενοχλούν τα σποράκια της μελιτζάνας, το αφήνετε ως έχει. Αν έχετε καλεσμένους τους συμπεθέρους για τραπέζι, θα το περάσετε από τη σίτα. Να μην έχει ούτε ένα σποράκι. Εδώ έχω και τα υλικά για την μπεσαμέλ. Θα φτιάξουμε μια κλασική μπεσαμέλ από ό,τι μου γράφει ο Δημήτρης. Δεν θα ξεφύγω καθόλου από τη συνταγή, απλώς θα προσθέσω και λίγο μοσχοκάριδο, το οποίο δεν το αναφέρει η συνταγή. Όλα τα άλλα όπως ακριβώς μου τα γράφει. Για την κλασική μπεσαμέλ θα χρειαστούμε γάλα, βούτυρο, αλεύρι, αλάτι, πιπέρι, το μοσχοκάριδο που θα προσθέσω εγώ και τον πουρέ της μελιτζάνας. Πάμε να φτιάξουμε την μπεσαμέλ που είναι πάρα πολύ εύκολη, πάρα πολύ απλή. Θα βάλουμε το γάλα επάνω στο μάτι, θα ανοίξουμε το μάτι, θα ρίξουμε μέσα στο γάλα το αλάτι. Έτσι υπολογίζουμε το αλάτι μας, γιατί και η μελιτζάνα είναι ανάλατη ως τώρα. Ξέχασα να σας δείξω πριν στα υλικά ότι θα βάλουμε στο τέλος και κασέρι. Κασέρι όσο νομίζει ο καθένας. Θα ρίξουμε μέσα το πιπέρι. Θα τρίψουμε μέσα και το μοσχοκάριδο. Έτσι αναλόγως στα γούστα σας θα βάλετε μοσχοκάριδο ή θα το παραλείψετε. Θα ανακατέψουμε τώρα όλα αυτά εδώ μαζί και θα αφήσουμε το γάλα να χλιαρίνει, όχι να κάψει. Χλιαρό σημαίνει εκεί γύρω στους 40 βαθμούς περίπου. Να το αντέχει το δάχτυλό μας. Μια χαρά. Το κατεβάζω και το αφήνω στην άκρη. Θα βάλουμε τώρα στη φωτιά μια πιο μεγάλη κατσαρόλα. Θα υπολογίσουμε να χωράει το γάλα και το πουρέ της μελιτζάνας. Στην οποία θα ρίξουμε μέσα το βούτυρο. Μόλις λιώσει το βούτυρο θα προσθέσουμε μέσα το αλεύρι. Λίγο πολύ μπεσαμέλ όλοι ξέρουν να κάνουν. Το πιο βασικό είναι τώρα να ψηθεί το αλεύρι, να μην μυρίζει μετά αλευρίλα. Προσέχουμε να μην πάρει χρώμα το αλεύρι, γι' αυτό η φωτιά να είναι μέτρια. Ανακατεύουμε συνεχώς. Όταν πλέον δεν μυρίζει αλευρίλα, είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε το γάλα, το οποίο εγώ το ρίχνω όλο μαζί, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα το δείτε και στην πράξη. Θα ανεβάσουμε τη θερμοκρασία και θα ανακατεύουμε. Αν σας ενδιαφέρει μια πάρα πολύ καλή μπεσαμέλ, ψάξτε στο κανάλι μου, πριν 2-3 χρόνια έχω φτιάξει μια special μπεσαμέλ. Δεν σταματάμε το ανακάτεμα καθόλου, ώσπου να αρχίσει να σκάει. Για να μην μας κολλήσει στο πάτο. Βλέπετε εδώ ότι δεν υπάρχει ούτε ένας βόλος, παρόλο που έριξα το γάλα όλο μαζί. Με τον τρόπο αυτό δεν σβολιάζει ποτέ η σάλτσα. Λοιπόν, άρχισε και κάνει φουσκάλες, οπότε η μπεσαμέλ είναι έτοιμη, δεν χρειάζεται παραπάνω βράσιμο, γιατί το αλεύρι το καβουρδίσαμε μαζί με το βούτυρο, οπότε δεν μυρίζει αλευρίλα. Και τώρα ρίχνουμε μέσα τον πολτό της μελιτζάνας. Οι αναλογίες των υλικών που χρησιμοποίησα είναι για 6 καλοφαγάδες. Προσαρμόστε τη στα άτομα που θα ταΐσετε. Αφού άρχισε πάλι και σκάει η σάλτσα, πάει να πει ότι είναι έτοιμη. Στο σημείο αυτό τώρα θα χαμηλώσουμε το μάτι, προσθέτω το κασέρι. Τώρα κασέρι όσο νομίζετε θα το ανακατέψουμε πάλι με το σύρμα, να αφομοιωθεί το κασέρι. Δεν χρειάζεται να το βάλουμε τώρα ξανά στο μάτι, είναι αρκετά ζεστό για να λιώσει το κασέρι. Αφού τώρα προσθέσαμε όλα τα υλικά μέσα, θα κάνουμε μία δοκιμή να δούμε πώς είμαστε στο αλάτι και στο πιπέρι. Και αναλόγως τη γεύση μας το φέρνουμε εκεί που το θέλουμε. Αυτός είναι πουρές.
Πουρές μελιτζάνας με μπεσαμέλ. Θα το στολίσουμε τώρα λιγάκι εδώ με το πουρέ, να είναι ομοιόμορφο και είμαστε έτοιμοι να το φάμε. Και όπως πάντα ήρθε η ώρα της αλήθειας, ήρθε η ώρα της απόλαυσης. Αυτό το φαγάκι για τα δικά μου γούστα πάει με κρασάκι κόκκινο, κόκκινο ξηρό. Αυτό που θα ρίξω τώρα από πάνω είναι λίγο φρεσκοτριμμένο πιπεράκι όπως κάνω πάντα, γιατί δίνει άλλο άρωμα. Στην υγειά μας. Ξηρό ξηρό. Το κρεατάκι έχει λιώσει. Έχει γίνει λουκουμάκι. Ματί λουκουμάκι. Παρέα με τον πουρέ της μελιτζάνας με μπεσαμέλ. Με αυτό δεν θα εντυπωσιάζετε τους συμπεθέρους μόνο εμφανισιακά, αλλά μόλις το φάνε εκεί θα πούν το ναι 100%. Η μελιτζάνα που κάηκε δίνει μια φανταστική γεύση καπνού σε όλο το φαγητό, σε συνδυασμό με το κοκκινιστό που έχει λιώσει, με όλα τα ωραία τα μπαχαρικά. Είναι ένα τέλειο πιάτο για κάθε γιορτή, για Κυριακή και για επίσημους καλεσμένους. Ευχαριστώ πολύ τον Δημήτρη Βιτσαρόπουλο που μου έστειλε τις αναμνήσεις από την πόλη και τις συνταγές της μητέρας του. Να είμαστε καλά.